σου. Ναι, την πουτάνα. Η μάνα σου. Είναι και εγώ. Ναι, την πουτάνα. Την αγαπώ. Είμαι μαμόθρευτο αλλά με τη δικιά σου μάνα. Με ξέρει πιο καλά και από τον πατέρα σου η πουτάνα. Δεν μου αλλάζει πάνω αλλά δεν με πειράζει. Γιατί έκλεισα τα 20 και ακόμα με θυλάζει. Τη ρουμπάω τα της τα μάλα αλλά δεν βγάζει γάλα. Κάνεις τον πούτσο μου τραμπάλα, μήπως θέλεις κι άλλα τακτικά. Στα πιο καταρτικά της βάζω κολοδάχτυλο. Κομμοχωρείς καπότα και μου σκοπείς το μικρό με μωρό μάντιλο. Παρκούδες με το σεξ πήριμο τρεπήρι αλκοόλ. Τσιμπούκια με το πάτσι σου οδέτες στο δεμόλ. Πίνει χύνουμε και του δίνουμε τώρα το Winnie τον ασκούδο. Με τη μάνα σου δεν γαμάς μου νίγα.